θα ασχοληθούμε με τον μύθο των δροσουλητών. Mm-hmm, σωστά. Πολύ σωστά. Θα μας πει βέβαια ο κύριος Νίκος Μανουσέλης, ο οποίος είναι και κάτοικος Σφακίων, αν μύθος ή πραγματικότητα. Ο δικός σας όρος, κύριε Μανουσέλη, ποιος είναι για τους δροσουλήτες? Ο δικός μου όρος, άμα με διαψεύδουν τα μάτια μου ή η λογική μου, θα ναι. έλεγα πως ήταν μύθος. Αλλά εγώ είμαι, αισθάνομαι τυχερός φυσικά, αν και την αρχή δεν το αξιολόγησα σχεδόν καθόλου αυτό που είδα, γιατί ήμουν σε μια νεαρή ηλικία, ήμουν γύρω στα 18-19 χρονών και δεν έδωκα και τόσο την απαιτούμενη σημασία. Ναι. Αλλά όταν ασχολήθηκα με τον τουρισμό και όταν ο κόσμος ερχόταν στην περιοχή τη δικιά μας και ρωτούσε, αν και διστακτικά την αρχή φυσικά, γιατί φοβόμουν να μην με πέρασε και φαντασιόπληκτο, γιατί δεν, ναι. δεν έχω καμιά σχέση με αυτή τη λογική της φαντασίας, άρχισα και το έλεγα αυτό που είχα δει. Για και πείτε μας λίγο τι μένα, είδατε. Για μένα φυσικά, μόνο δεν πάω καλά με το μυαλό μου, είναι μύθος. Αφού τώρα στην πραγματικότητα, 100%. Τι είδατε, για πείτε μας λοιπόν, υπάρχει μία μαρτυρία από εσάς καταγεγραμμένη. Ναι, εγώ βοσκός ήμουνα, είχα τα πρόβατα και είχα μια απόσταση από το κάστρο γύρω στο 1,5 χιλιόμετρο, 2 χιλιόμετρα, εκεί περίπου. Ρωτήτε που στο Φαγοκάστελο δεν υπήρχε ούτε οικοδομή φυσικά, γιατί ήταν τη δεκαετία του 70, γύρω στο 73-74 εκεί περίπου, λίγο πριν πάω φαντάρος ήταν. Και βόσκαμε τα πρόβατα μαζί με άλλο ένα που ήταν περίπου στην ηλικία που έχω εγώ τώρα, ήταν αυτός, εγώ ήμουν νεαρός. Και βόσκαμε τα πρόβατα, καθόμαστε, είχε βγει ο ήλιος κάμποση ώρα, μπορεί να ήταν και μισή ώρα και παραπάνω, δεν θυμάμαι τώρα γιατί είναι τόσα πολλά χρόνια. Και όπως κοίταζα ανατολικά, προς τη μεριά του κάστρου, εγώ ήμουν δυτικά από το κάστρο, γύρω στο 1,5 χιλιόμετρο περίπου. Όπως κοίταζα ανατολικά, ανάμεσα σε μένα και το κάστρο, σε εμάς και το κάστρο, υπήρχε ένα θερμοκήπιο. Στο θερμοκήπιο ήταν η οροφή του θερμοκήπιου, ακριβώς στο ίδιο ύψος με τον κάμπο πάνω από το κάστρο. Είχα κάτι και κινιόταν στην οροφή του θερμοκήπιου. Δεν κατάλαβα τι. Το γέρο ήταν δίπλα μου και του λέω, Πέτρο τον λέγανε. Πέτρο, τι είναι στη μανόλα στο θερμοκήπιο, να πω συγκεκριμένα και τα παρατσούκλια. Τι είναι στη μανόλα στο θερμοκήπιο. Αυτός παίρνει τα κέρια, κοιτάζει ανατολικά, εκεί που κοιτάζα εγώ και βλέπει και μου λέει, η δροσουλήτη είναι. Αυτός είχε δει πολλές φορές, εγώ δεν την είχα δει ποτέ μου βέβαια, είχε δει πολλές φορές και κατάλαβαν αμέσως. Τότε πήγε τα κέρια, κοιτάζω και δεν ήταν στο θερμοκήπιο, ήταν στον κάμπο πάνω από το κάστρο. Ήταν γύρω στα 100 μέτρα, 150 μέτρα πιο πάνω από το κάστρο. Από ένα συγκεκριμένο σημείο βγαίνανε, ξαναξεφυτρώνανε σκιές και σβήνανε στον τοίχο του κάστρου. Αυτό γινόταν 10 λεπτά, 15 λεπτά, 20 λεπτά, δεν θυμάμαι τώρα πώς. Αυτό το έθαψα φυσικά μέσα μου, το ξέθαψα όταν άρχισα και με ρωτούσαν αυτοί που ερχόταν, οι ξένοι που ερχόταν εδώ πέρα. Τότε κατάλαβα ότι κάτι είδα. Και το λέγατε σιγά σιγά. Άρχισε και το εξεθάρεψα μετά από κάνα δύο χρόνια και δεν το λέγω αμέσως γιατί φοβόμουν να μην δείχνει με θεωρήσουν φευγάτο. Το ξαναείδατε αυτό? Όχι βέβαια, όχι βέβαια, όχι βέβαια. Μία φορά. Δεν το ξαναείδα γιατί ίσως δεν έτυχε, δεν είναι και τόσο εύκολο να το δεις. Γιατί χρειάζεται να υπάρχουν συγκυρίες διάφορες, να υπάρχει υγρασία το πρωί, να πιάσει ένα αεράκι ελαφρύ, βοριαδάκι. Τότε μόνο μπορεί να το δεις. Και δεν είναι αυτό που λέγεται ότι είναι αυτό το μήνα συνήθως, γιατί επειδή ασχολήθηκα πάρα πολύ, έκανα και εγώ μια δικιά μου, από την πλευρά του Δήμου είχα κάνει μια έρευνα, επειδή ασχολούμαι με την Επιτροπή Πολιτισμού του Δήμου ναι. κάποια χρόνια, γιατί ήμουν δημοτικός σύμβουλος. Είχα ασχοληθεί και εγώ ήθελα να καταγραφώ η φάτσα μου, για παράδειγμα, τι είδα εγώ. Αλλά οι ανθρώποι της εμπιστοσύνης δεν βλέπανε φαντάσματα, γιατί πολλοί σου λένε ακούνε όπλα, ακούνε πέταλα, βλέπουν καμίλ. Αυτά είναι παραμύθια της καλυμμάς. Δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Κάποιος από τη νέα γενιά, κύριε Μανουσέλη, δεν έχει δει κάτι πάντως. Ο τελευταίος ήσασταν εσείς. Τυχαίνει να είμαι ο τελευταίος. Αυτούς που καταγράψαμε ένα κανάλι που υπήρχε παλιά στα Χανιά, τον Κίδωνα, ναι. και έκανε ένα πάρα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ. Είχε κάνει τότε για τους δροσουλήτες. Είχαμε πάρει. Τότε βέβαια που έκανα και εγώ την έρευνα, έμαθα ένα σωρό πράγματα που δεν τα ήξερα, που δεν ήταν μόνο αυτά που είδα εγώ. Γιατί όταν μου λέει ο Βοσκός ότι περνούσαν τα πρόβατά του μέσα από τις δροσουλήτες και γινόταν 2 μέτρα στο ύψος το κάθε πρόβατο. Ήταν ένα τράβηγμα. Γι' αυτό σας λέω ότι
Εγώ μπορεί να καταρρίψω κατά κάποιο τρόπο το μύθο και να τον κάνω πραγματικότητα. Με το που εγώ το φίλω πιο πολύ φυσικό φαινόμενο. Αφήνω βέβαια. Μάλιστα, και εντάξει, έχει τη μαγεία του. Αυτός ο μύθος έχει τη μαγεία του. Πιθυνή. Όταν οι Γερμανοί, για παράδειγμα, στο κάστρο που βλέπετε τώρα, είχαν φυλάκιο και βάζανε κάθε τρεις και λίγο με τα πολυβόλα, γιατί νομίζανε πως ήταν αντάρτες, δεν ήταν φαντασιόπληκτοι, δεν βλέπανε σκιές. Ναι, ήτανε, για ήταν, πείτε μας τώρα, έχουμε εισέλθει και σε τουριστική περίοδο, το κλίμα εκεί στην περιοχή πώς είναι, ένας πανέμορφος τόπος. Το κλίμα δειλά-δειλά, και φαίνεται που και αρέ και που και ένας τουρίστας. Αλλά όχι μεγάλα πράγματα, όχι μεγάλα πράγματα ακόμη. Πολύ, πολύ αργά. Εγώ πιστεύω πως σε κανένα μήνα μπορεί να αρχίσει να γίνεται κάτι. Ωστόσο, μάλιστα, το Φραγκοκάστελο, κύριε Μανουσέλη, είναι ένα σημείο το οποίο επισκέπτονται οι τουρίστες, σωστά? Ναι, εννοείται. Διαχρονικά, διαχρονικά. Από τη Νότια Κρήτη, εμείς καταρχήν στην περιοχή τη δικιά μας έχουμε ατελείωτες παραλίες. Δεν έχουμε, δηλαδή μπορεί Αύγουστο μήνα, πως παλιά που ερχόταν πάρα πολλοί κόσμος Έλληνες, και λέει, μα καλά δεν υπάρχουν. 2.500-3.000 κρεβάτια έχει το Φραγκοκάστελο. Και πού είναι ο κόσμος? Έχουμε τόσες πολλές παραλίες που μπορεί ο καθένας να κάνει τον μπάνιο του σχεδόν μόνος του. Σχεδόν μόνος. Παραλίες δεν λέμε πέτρες, για αμμουδιές λέμε. Υπάρχουν πάρα πολλοί κόλποι με αμμουδιά. Ναι. Έχουμε την Ορθή Άμμο, για παράδειγμα, την μια από τις υγρότερες παραλίες στη Νότια Κρήτη. Και είμαστε σε πλεονεκτική θέση, γιατί δεν είναι μόνο ο ήλιος και η θάλασσα για μας. Γιατί είμαστε κοντά στο Φαραγγί της Σαμαριάς, είμαστε στο Φαραγγί της Ιαράδενας, είμαστε στα Τσιπάνε, στα Λευκά Όρη που πάνε κάθε μέρα εκατοντάδες. Εάν δεν είχαμε περίοδο πανδημίας, να γυρίσουμε λίγο στο 19, οι πρώτοι τουρίστες πότε έκαναν την εμφάνισή τους? Το 19. Ναι, τελευταία χρονιά φυσιολογική και κανονική. Οπότε, εγώ που ασχολούμαι με τον τουρισμό, γιατί έχω ταβέρνα, ναι, πάντοτε άνοιγα τελευταίες του Μάρτη. 26, 27, 25 και πάντοτε από την πρώτη μέρα είχαμε δουλειά. Από την πρώτη μέρα είχαμε δουλειά, εντάξει. Είμαστε πίσω 2-2,5 μήνες. Και ποιες αγορές, ποιες χώρες, από ποιες χώρες βρίσκονταν, είχαν καταγωγή οι επισκέπτες σας? Εμάς ποσοστό είναι πρώτα πρέπει να είναι η Γερμανία, ναι, Ολλανδία, σκανδιναβικές χώρες έρχονται και αυτές, Γάλλοι πολύ, Εγγλέζοι, Ιταλοί τον Αύγουστο. Είναι από όλες, έχουμε μίξ, δεν έχουμε ανατολικό Ευρωπαίους, δεν έχουμε, έχουμε ελάχιστους, μάλιστα, δεν έχουμε πολλούς. Και είναι διάσπαρτοι μετά από διάφορα άλλα κράτη, από όλο τον κόσμο έρχονται, μέχρι μάλιστα και Κινέζοι έρχονται. Κύριε Μανουσέλη, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Αποτελείτε μέρος του μύθου. Σίγουρα του συγκεκριμένου φαινομένου. Ναι. Η αλήθεια είναι πως εμένα ψάχνουν οι περιοχές, γιατί όλοι με στέλνουν να ρωτήσει κάποιους για δροσουλίτες. Στο Μανουσέλη, τον Νίκο, τον στέλνουν τον κόσμο. Γιατί και αισθάνομαι και ικανοποίηση ότι κάτι είδα. Αλλά το θέμα είναι να... Συνήθως αυτοί οι μύθοι, ναι, έχουν και τη γοητεία τους, οπότε είναι όμορφο. Έχουνε, γιατί κοιτάξτε να δείτε, ναι, αυτό που δεν τελείωσα, σας πω, ότι στη συγκεκριμένη περιοχή συμβαίνουν παράδοξα πράγματα σε σχέση με οπτικά θέματα. Γι' αυτό είναι μπερδεμένη ιστορία και για μένα προσωπικά. Γιατί όταν μου λέει ο πελάτης μου, ένας Ιταλός επιχειρηματίας, θυμάμαι, και μου λέει ότι έκανα μπάνιο κάτω από την παραλία, από το μαγαζί το δικό μου, κάτω από την παραλία. Φαίνεται το κάστρο, μου λέει, κάτω από την παραλία. Όχι, του λέω, δεν φαίνεται. Και όμως εγώ το κάστρο το έβλεπα ζωγραφισμένο σε μια πάχνη που υπήρχε στον ουρανό, έβλεπα ανάποδα όπως είναι σε μια λίμνη. Τουρίστες έχουν κάθονται στο κάστρο και έχουν δει την εικόνα του κάστρου νύχτας μέσα στο πέλαγος. Δηλαδή, συνδέουν κάποια πράγματα στην περιοχή, χωρίς να είναι παραμύθια φυσικά, ούτε θέλω εγώ, ναι, ακουστεί κάποιος κάτι, ας πούμε, για να τραβήξουμε τον κόσμο στην περιοχή μας. Όχι. Πραγματικότητα που τα κουβεντιάζουμε στα καφενεία, όχι να τα κουβεντιάζουμε στα κανάλια ή στο... Κύριε Μανουσέλη, καλή τουριστική σεζόν να ευχηθούμε, με το καλό να τα ξαναπούμε. Ευχαριστούμε και πάρα να μεταφέρετε πολύ έτσι την όμορφη και ξεχωριστή ιστορία σας και στις επόμενες γενιές. Να διατηρηθεί μύθος ή πραγματικότητα, τώρα δεν ξέρω, ναι, να διατηρηθεί. Εγώ το χαρακτηρίζω πιο πολύ, όχι η πραγματικότητα 100%, αλλά αν είναι φυσικό ή υπερφυσικό, αφήνω και ένα περιθώριο ότι ίσως υπάρχει και κάτι υπερφυσικό. Μάλιστα. Αλλά το πιο πολύ για μένα... Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, να είστε καλά, καλό απόγευμα, με υπέροχο φόντο από πίσω. Να είστε καλά, γεια σας. Λοιπόν,